Σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τη γνωστή υπόθεση της Μόρας. Σε άλλους, η Μόρα είναι γνωστή καθ' όνομα ως Σκιερός. Για όσους πρωτακούν τους όρους αυτούς, θα αρκεστώ επί του παρόντος να πω πως είναι κάποια μορφή ενέργειας που επιδρά στους ανθρώπους ανεξαρτήτου φύλου και ηλικίας κατά τη διάρκεια του ύπνου τους και σύμφωνα με τις μαρτυρίες, ενώ προσπαθούν να ξυπνήσουν, να σηκωθούν, να αντιδράσουν, να μιλήσουν, να φωνάξουν ή να κινηθούν, πνίγονται ανήμποροι και σιωπηλοί, έχοντας πλήρη συναίσθηση του τι γίνεται. Δεν έχω ακούσει ποτέ για θάνατο που να έχει προκληθεί από τη Μόρα. Όμως κανείς από τους μάρτυρες δεν έχει ξεφύγει έστω και λίγο κατά τη διάρκεια της περιγραφής της εμπειρίας τους από όσα περιγράφουν όλοι οι υπόλοιποι μάρτυρες μιας επίθεσης από τη Μόρα. Σήμερα λοιπόν θα ανοίξω το κεφάλαιο αυτό στο κανάλι μας και θα το συνεχίσω ότου νιώσω ότι έχω καλύψει το θέμα εκτενώς. Θέλοντας να πρωτοτυπήσω και να κάνω αυτό το πείραμα, θα κάνω εγγραφή μιας συνομιλίας με έναν από τους μάρτυρες της επίθεσης από τη Μόρα. Εύχομαι να σας αρέσει. Είμαι βέβαιος ότι πολλοί από εσάς θα αναγνωρίσετε μέσα από τη συνέντευξη πολλά σημεία που θα σας θυμίζουν και τη δική σας, αν σας έχει συμβεί, εμπειρία από τη συνάντησή σας με τη Μόρα. Θυμίζω ότι κάθε ιστορία που επιλέγω γίνεται προσεκτικά και φυσικά είναι πραγματική. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe και να αφήνετε σχόλια ώστε να γινόμαστε καλύτεροι και να απαντάμε σε απορίες σας. Πριν από πόσο καιρό σου συνέβη πρώτη φορά να συναντηθείς με την Μόρα στον ύπνο σου? Μάλλον κοιμόσουνα όταν συνέβη αυτό? Η όλη υπόθεση ξεκίνησε ένα απόγευμα, όταν μια φίλη με κάλεσε να περάσουμε μια ολόκληρη μέρα μαζί. Όντως, την επόμενη μέρα πήγα στο σπίτι της, αν και έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε, το θυμάμαι σαν τώρα. Και μου περιέγραψε ένα βίωμα που είχε εκείνη. Έβλεπε μια ψηλόλιγνη γυναικεία φιγούρα να ανεβαίνει στο ταβάνι και να πηδάει πάνω στο στήθος της και νιώθε ανήμπορη. Είχε ανοιχτά μάτια, συγγνώμη, είχε ανοιχτά μάτια. Είχε ξυπνήσει. Δεν το θυμάται. Δεν ξέρει. Βίωνε αυτή την κατάσταση. Μέχρι που χτύπησε το τηλέφωνο του συντρόφου της που κοιμόταν δίπλα της. Και... Το ξυπνητήρι. Ναι, γιατί έπρεπε να κάνουν μια δουλειά και την ξύπνησε με πάρα πολύ κόπο. Της είπα να κρατήσει σκεπτικισμό και ότι ίσως ήταν κάποια αγχωτική κατάσταση η οποία την πίεζε και να μην δώσει σημασία. Αυτά είπαμε και κρατώντας εγώ την αμφιβολία μου λέω εντάξει, αυτά είναι υπερβολές. Είναι φαινόμενα που πολλές φορές εμάς τους ανθρώπους φαίνονται και φαντάζουν μεγαλύτερα από τι είναι. Να ρωτήσω κάτι. Σου είχε αναφερθεί και σε άλλο γεγονός τη ζωή της παρόμοιο ή ήταν η πρώτη της φορά? Ήταν η πρώτη της εμπειρία. Τι ηλικίας ήτανε? 27. Μάλιστα. Υπάρχει συνέχεια στην ιστορία? Ναι, υπάρχει συνέχεια. Αφού κράτησα το σκεπτικισμό μου και αμφέβαλα γι' αυτό το ίδιο το συμβάν, δεν πίστεψα ότι μπορεί να υπάρχει κάποιο πνεύμα το οποίο κάνει κάτι τέτοιο. Την επόμενη μέρα, ενώ έχω δουλέψει αρκετά όλη τη νύχτα, προς το μεσημέρι, γύρω στις 12 η ώρα, αισθάνθηκα κόπωση. Και σκέφτηκα ότι ένας πνάκος ήταν ό,τι πρέπει εκείνη τη στιγμή. Ξάπλωσα, κλείδωσα την πόρτα του σπιτιού, γιατί ήθελα να αισθάνομαι ασφαλής. Με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, δεν είναι και δύσκολο να γίνει κάτι κακό. Κάποια στιγμή, ενώ κοιμάμαι, αισθάνομαι παρουσία στο χώρο μου. Ήταν πολύ έντονη αυτή η παρουσία. Δεν μπορούσα να κουνηθώ και ένιωθα ότι κάτι έχεις βάλει μέσα. Η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι κάποιος μου έχει ρίξει αναισθητικό αέριο και δεν μπορώ να κουνηθώ, δεν μπορώ να ξυπνήσω. Αυτό σκέφτηκες? Ναι. Ο σκεπτικισμός. Πάντα για μένα
όλα τα φαινόμενα τα αντιμετωπίζω και τα προσεγγίζω πάντα με σκεπτικισμό. Αφού περνάει λίγο η ώρα και εγώ εξακολουθώ να μην μπορώ να κουνηθώ, αισθάνομαι μια πίεση στην πλάτη μου. Ήμουν μπρούμητα. Έχω την τάση να κοιμάμαι πάντα μπρούμητα. Και λέω, Παναγίτσα μου, δώσε μου κουράγιο να σηκωθώ να τους σπάσω τα κόκαλα αυτών που έχουν έμπει στο σπίτι μου. Εκείνη τη στιγμή αισθάνομαι ότι πετάγομαι επάνω και ένα δυνατό χτύπημα στο κεφάλι μου, το οποίο ήταν με φορά από πίσω στον αυτιένα προς τα μπροστά. Τραντάχτηκε όλο το κεφάλι μου. Πώς σου ρίχνει κάποιος μια φάπα έτσι δυνατά, έτσι ακριβώς. Αυτό το πράγμα. Πιέστηκες προς τα μέσα, δηλαδή μέσα στο στρώμα, στο μαξιλάρι σου. Ακριβώς. Αυτή ήταν η δική μου εμπειρία. Και πάλι, με το που σηκώθηκα, το πρώτο πράγμα που έκανα να ψάξω σε όλους τους χώρους να δω αν είναι κάποιος. Γιατί είχα την αίσθηση ότι κάποιος άνθρωπος ήταν. Δεν μπορούσε να με χτυπήσει κάτι άλλο. Κι όμως δεν υπήρχε κανείς. Και να ρωτήσω, ένιωσες πάλι πνιγμό όπως οι φίλοι σου, ένιωσες ακινητοποίηση, ένιωσες ότι κάποιος είχε λίγο του κορμιού σου ή απλώς ένιωσες εκείνο το χτύπημα και τέλος? Το πρώτο πράγμα που ένιωσα ήταν η ακινητοποίηση και γι' αυτό σκέφτηκα ότι κάποιος με ψέκασε με κάτι. Άρα προσπάθησες να σηκωθείς, να αντιδράσεις και αυτό ήταν αδύνατο. Ακριβώς. Το πρώτο πράγμα ήταν αυτό. Το επόμενο ήταν το χτύπημα. Και το θυμάμαι σαν τώρα, δηλαδή αν κλείσω τα μάτια έχω ακόμα την αίσθηση σαν χέρι με χτύπησε αυτό το πράγμα. Σαν χέρι. Μάλιστα. Από τότε σου έχει ξανασυμβεί κάτι παρόμοιο? Όχι, ποτέ. Μόνο μία φορά λοιπόν? Μόνο μία φορά και αυτό πιστεύω έγινε για να μου δείξει την παρουσία της. Επειδή αμφέβαλες στην ιστορία της φίλης σου. Ακριβώς. Μάλιστα.